Το Twine είναι εύκολο στην εκμάθηση και χρήση, ακόμα και για άτομα χωρίς εμπειρία προγραμματισμού. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία ενός ευρέως φάσματος ιστοριών, από παιχνίδια ρόλων έως οπτικά μυθιστορήματα έως εκπαιδευτικά διαδραστικά. Είναι εργαλείο ανοιχτού κώδικα για τη δημιουργία διαδραστικών ιστοριών. Είναι εύκολο στην εκμάθηση και χρήση. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία ιστοριών με βάση το κείμενο. Μπορεί όμως να περιέχει εικόνες, βίντεο ή ήχους. Είναι δωρεάν για λήψη και χρήση. Τι μπορείτε να κάνετε το Twine? Να δημιουργήσετε σκηνές που περιέχουν κείμενο, εικόνες και επιλογές. Να γράψετε κείμενο. Αναπτύξτε την πλοκή και τους χαρακτήρες της ιστορίας σας μέσα σε κάθε σκηνή. Να προσθέσετε συνδέσμους. Δημιουργήστε διαδραστικότητα επιτρέποντας τους αναγνώστες να επιλέγουν πώς θα εξελιχθεί η ιστορία. Να εισάγετε πολυμέσα. Ενισχύστε την εμπειρία της ιστορίας σας με εικόνες, ήχο και άλλα μέσα. Δημοσιεύστε την ιστορία σας. Μοιραστείτε τη δημιουργία σας με τον κόσμο online στο διαδίκτυο. Ευκολία χρήσης. Το Twine είναι εύκολο στη χρήση και δεν απαιτεί προγραμματιστικές γνώσεις. Δημιουργική ελευθερία. Μπορείτε να δημιουργήσετε πολύπλοκες πλοκές και να εξερευνήσετε διάφορα μονοπάτια και εναλλακτικές εκδοχές. Κοινότητα. Υπάρχει μια ενεργή κοινότητα χρηστών Twine που μπορεί να προσφέρει υποστήριξη, συμβουλές και ανταλλαγή ιδεών. Διασκέδαση και μάθηση. Το Twine μπορεί να αποτελέσει μια διασκεδαστική εμπειρία δημιουργίας ιστοριών και ταυτόχρονα να παρέχει ευκαιρίες μάθησης για την ανάπτυξη δεξιοτήτων σε γραφή και διαδραστική αφήγηση. Διαθεσιμότητα. Το Twine είναι δωρεάν λογισμικό ανοιχτού κώδικα και είναι διαθέσιμο για πολλές πλατφόρμες.